Στους 10 ανθρώπους που θα ρωτήσετε, δεν γνωρίζει ότι υπάρχουν αρωματικές ορχιδέες. Είναι πιο απαραίτητο να έχεις όμορφες εικόνες μέσα στο σπίτι σου και γιατί όχι από ζωντανά πλάσματα όπως είναι οι ορχιδέες. Απαιτεί πολλές ώρες εργασίας, θέλει τακτική παρακολούθηση για να μην παθαίνει ζημιά στα φυτά. Σήμερα έχουμε άλλο ένα podcast γεμάτο χρώματα που μας κάνει τη διάθεση. Έχουμε δύο υπέροχους ανθρώπους, την Αχιλλία και τον Δημήτρη Γκουλιώνη. Σας ευχαριστούμε που ήρθατε εδώ και μας φέρατε τόσο μεγάλη χαρά μέσα από τα χρώματα. Εμείς ευχαριστούμε. Και τις πολύ ωραίες ορχιδέες που μας φέρατε και όλα τα άλλα τα φυτά με τα οποία ασχολείστε. Πώς ξεκίνησε η σχέση σας με την ανθοκομεία? Η σχέση μας ξεκίνησε όταν ξεκίνησε και η σχέση μας σαν ζευγάρι. Έτσι, το 1997 ξεκινήσαμε με την Αχιλλία, κάναμε το πρώτο μας θερμοκήπιο, αρχίσαμε να κάνουμε τα πρώτα μας φυτά. Τα οποία δεν είχαν σχέση με την ορχιδέα. Δεν είχαν σχέση με την ορχιδέα, να πούμε, ήταν ανθοκομικά, ήταν κυπευτικά. Και να φύγουμε από αυτή την εποχή, να πάμε στο 1997, όπου ξεκινήσαμε σαν χόμπι τις ορχιδέες. Πήραμε κάποιες ορχιδέες και τις είχαμε. Από εκεί ήταν... Ξεκίνησε ένας έρωτας, θα λέγαμε, με αυτό το φυτό. Ήταν καθοριστικό αυτό. Ξεκινήσαμε ως συλλέκτες και εμείς από την αγάπη μας για τις ορχιδέες και μετά αυτό σιγά σιγά, αφού τη γνωρίζαμε καλύτερα, το κάναμε πιο επαγγελματικά. Τις εντάξαμε και αυτές μέσα στο θερμοκήπιο. Οπότε... Και καταλήξαμε να είμαστε τώρα... Έχετε τη Hellenic Orchid, hellenicOrchids.gr. Είναι μια σελίδα που πραγματικά εγώ που ασχολούμαι με τόσες επιχειρήσεις δεν ήξερα καν ότι υπάρχει στη χώρα μας, όχι και τόσο κοντά σε εμάς, στη χώρα μας άνθρωποι οι οποίοι εξειδικεύονται σε ένα είδος φυτού που δεν μπορώ να πω ότι είναι ένα παραδοσιακό είδος που το ξέρουμε. Είναι τόσο εξειδικευμένο και μάλιστα με τόσο μεγάλη, θα έλεγα, επιμέλεια σε ό,τι κάνουν. Επομένως και μόνο αυτό σημαίνει ότι η αγάπη σας ήταν αρκετά μεγάλη για να πάει τόσο μακριά. Τι ξεχωριστό βρήκατε εσείς στην ορχιδέα? Πώς δηλαδή σας επικοινώνησε μέσα σας η ορχιδέα? Καταρχήν επικοινώνησε με την ομορφιά της, με τη μοναδικότητά της, με τα ατελείωτα χρώματά της, τα οποία οφείλω να ομολογήσω ότι και εγώ εντυπωσιάζομαι κάθε χρόνο με τις καινούργιες ποικιλίες, τις διασταυρώσεις και τους καινούριους χρωματισμούς ή τις λεπτομέρειες πάνω στα άνθη. Τώρα, από ό,τι βλέπουμε... Είναι ένα φυτό διαφορετικό από τα συνηθισμένα φυτά. Είναι πιο όμορφη, πιο... Έχει έναν αέρα εξωτικό, θα έλεγα. Ναι, υπάρχουν πολλά γέννη, βλέποντας τη. πάρα πολλά γέννη. Δεν είναι μόνο οι φαλαινόψεις που είναι οι πιο διάσημες και οι πιο διαδεδομένες. Υπάρχουν πάρα πολλά γέννη που αν τα γνωρίσεις και αυτά έχουν άλλη μαγεία. Είναι αρωματικές. Αυτό με το άρωμα δεν το είχα φανταστεί. Οι 9 στους 10 ανθρώπους που θα ρωτήσετε δεν γνωρίζει ότι υπάρχουν αρωματικές ορχιδέες. Δυστυχώς δεν το γνωρίζουν. Σε εμάς όμως μπορούν να βρουν δεκάδες ορχιδέες οι οποίες μυρίζουν και που αξίζει να τις έχεις μαζί σου στο σπίτι. Είναι εύκολη στη συντήρησή τους, που οι περισσότεροι δεν το ξέρουν και αυτό. Νομίζουν την ορχιδέα ότι είναι από τα πιο δύσκολα φυτά, ενώ δεν ισχύει. Η ορχιδέα ζει χωρίς χώμα, στον αέρα, δεν χρειάζεται πολύ φροντίδα, χρειάζεται μόνο καλό εξαερισμό, ελάχιστο πότισμα και υγρασία. Τίποτε άλλο. Ό,τι δηλαδή χρειάζεται και ένας ανθρώπινος οργανισμός για να νιώσει καλά και να... Τώρα που είπες να νιώσει καλά, Δημήτρη, η εποχή μας, όπως ξέρουμε όλοι μας, έχει και λίγη μουντάνα μέσα της, γιατί έγινε πολύπλοκη, μπορώ να πω, η ζωή μας. Επομένως, χρειαζόμαστε κάποιες πηγές χαράς, πηγές χρωμάτων, πηγές που να παίρνουμε όμορφα συναισθήματα. Αυτό τώρα και μόνο που το βλέπουμε το φυτό, έτσι που ήρθε εδώ στο στούντιο, που είναι ένας
χώρος, ας πούμε, που δεν είναι έξω στη φύση κτλ. Έφερε τη φύση μέσα και ταυτόχρονα το όμορφο συναίσθημα. Και τα αρώματα. Πόσο θεωρείς ότι είναι αναγκαίο ακόμα περισσότερο στην εποχή μας αυτό? Σαφώς και είναι πάρα πολύ αναγκαίο, ίσως περισσότερο από κάθε άλλη περίοδο, από αυτή τουλάχιστον που έχω ζήσει εγώ, γιατί παλιότερα είχαμε και τις αλάνες, είχαμε έναν διαφορετικό τρόπο ζωής, είχαμε πιο πολλή επικοινωνία, οι άνθρωποι βγαίναμε πιο συχνά από το σπίτι, είχαμε μεγαλύτερο πεδίο που τα μάτια μας φτάναν, βλέπαμε περισσότερα πράγματα. Άρα λοιπόν πιστεύω ότι αυτή την εποχή είναι πιο απαραίτητο να έχεις όμορφες εικόνες μέσα στο σπίτι σου, και γιατί όχι από ζωντανά πλάσματα όπως είναι οι ορχιδέες. Και μέσα από αυτές να αντιλείς χαρά και να είσαι θετική ενέργεια. Πιο κοντά και στην φύση. Να σου ανεβάζει τη διάθεση, τα χρώματα. Η φροντίδα που κάνεις, οι διαδικασίες αυτές που κάνεις, εν πάση περιπτώσει, γιατί δεν σας κρύβω ότι στην Ελλάδα υπάρχουν άνθρωποι μέσα στα σπίτια τους που έχουν 200 ορχιδέες και είναι πελάτες μας και πορευόμαστε μαζί. Βοηθάει ο ένας τον άλλον. Μακάρι να υπάρχουν τέτοιοι άνθρωποι. Υπάρχουν σε τέτοιες. Είναι μια τρέλα που αν γνωρίσεις το φυτό, θες να αποκτήσεις όλες τις ορχιδέες. Αυτό γίνεται συνήθως. Δεν σταματάει. Είναι ατελείωτα τα χρώματα και λες να πάρω μία ακόμη και καταλήγεις μετά με μία συλλογή που... Πολύ ωραία. Τώρα, αν πάμε καθαρά στο business κομμάτι, ξέρουμε ότι η ανθοκομεία είναι μια πολύ απαιτητική εργασία. Όσοι ήρθαν κοντά σε ανθρώπους που ασχολήθηκαν με αυτή τη δουλειά, καταλαβαίνουν πόσος είναι αυτός ο μόχθος. Πώς βλέπεις εσύ στη χώρα μας τώρα, έτσι όπως έχουν διαμορφωθεί τα πράγματα, το μέλλον της? Κοιτάξτε να δείτε πώς το βλέπω εγώ. Η ανθοκομεία σαφώς είναι ένα πολύ δύσκολο κομμάτι και από επιστημονικής πλευράς και από υπομονή, γιατί σήμερα λείπει πολύ από τον κόσμο, πάρα πολύ. Απαιτεί πάρα πολύ μεγάλη ευθύνη, επιτήρηση, πάρα πολλές ώρες εργασίας. Εμείς δεν σας κρύβω ότι εργαζόμαστε πάρα πολλές ώρες καθημερινά, ίσως να ξεπερνάμε και τις 12 με 14 μερικές φορές, αλλά δεν το θεωρούμε δουλειά, το θεωρούμε εργασία. Θα πρέπει πρώτα να βλέπουμε αυτό που κάνουμε σαν εργασία και όχι σαν δουλεία. Αυτό πρέπει να αλλάξει και βλέπω το μέλλον λαμπρό στην Ελλάδα. Αν οι νέοι, οι γεωπόνοι, αυτοί που σπουδάζουν, το δουν σοβαρά και ασχοληθούν με την ανθοκομεία ή γιατί όχι με τις θερμοκηπιακές καλλιέργειες γενικότερα. Παρατηρούμε ότι οι νέοι άνθρωποι όσο πάει όμως απομακρύνονται από τη φύση. Εγώ δεν τους βλέπω να πλησιάζουν με πρωτογενείς τομείς. Τους βλέπω να είναι περισσότερο στα ηλεκτρονικά, στο Facebook, σε αυτά τα μέσα. Ζητούν δηλαδή κάποιες πηγές εισοδήματος οι οποίες είναι μακριά από τη φύση. Αν εσείς τώρα είχατε μια ομάδα νέων παιδιών και ερχόταν για να δουν το θερμοκήπιό σας, ποιο θα ήταν το πρώτο πράγμα που θα τους λέγατε για σας? Λοιπόν, τα καλά κόπης κτώνται καταρχήν. Η δουλειά μας, όλη η ανθοκομική, ό,τι και να ασχολείσαι με την ανθοκομεία, είναι πολύ δύσκολη δουλειά. Ίσως γι' αυτό στρέφονται σε κάτι πιο εύκολο. Απαιτεί πολλές ώρες εργασίας, θέλει τακτική παρακολούθηση για να μην παθαίνει ζημιά στα φυτά. Δηλαδή δεν υπάρχει διακοπές, δεν υπάρχουν να φύγω, να κλειδώσω το θερμοκήπιο και να φύγω και να έχω το κεφάλι μου ήσυχο σε καμία περίπτωση. Ο Δημήτρης κοιτάζει πάντα το τηλέφωνό του, να δει τις θερμοκρασίες, όλα αυτά. Είναι δύσκολη δουλειά. Ύστερα μην ξεχνάμε και το ρόλο που παίζουν τα social media, τα οποία για μένα κακώς επιτρέπονται να βλέπουν ανήλικα παιδιά όταν βομβαρδίζονται καθημερινά με selfie και με influencers, να μην πω της πλάκας, έτσι, που τους λένε ότι για να είστε αποδεκτοί θα πρέπει να κυκλοφορείτε με ένα κάμπριο, να είστε βαμμένοι στο full, να μην λερώνεις τα νύχια σου, έτσι. Αυτό δημιουργεί μια γενιά η οποία θα δυσκολευτεί πάρα πολύ. Ακριβώς. Και τα νύχια σου θα πρέπει να λερώνεις
και να έρθεις πιο κοντά σε αυτό που έχεις γεννηθεί να κάνεις και να είσαι, γιατί έχουμε ξεφύγει λίγο, έτσι. Η κλειδί είναι πάρα πολύ καλή, σε όλους αρέσει, αλλά νομίζω πως γίνεται λάθος και δίνεται λάθος κατεύθυνση από τα social media. Αυτά είναι που δημιουργούν το πρόβλημα για μένα σήμερα, και αυτά τα λάθη θα πληρωθούν στο μέλλον στις επόμενες γενιές. Πραγματικά δεν μπορούμε να πείσουμε εύκολα τους ανθρώπους το πόση ευτυχία έχει το να βρίσκεσαι όμως κοντά στη φύση. Ότι αυτό είναι μια πηγή ευτυχίας αληθινή, που δεν είναι ψεύτικη, δεν θα φύγει μόλις κλείσει η οθόνη, αλλά θα μείνει μέσα στην ψυχή. Και θα προσθέσω δημιουργία. Έχεις δημιουργήσει κάτι. Οι νέοι περισσότεροι απαιτούν χρήματα χωρίς να μπορούν να δημιουργήσουν κάτι. Δεν γίνεται να απολαύσεις οικονομικά ωφέλη αν δεν είσαι χρήσιμος. Τι ξέρεις να κάνεις, πώς το κάνεις. Δεν πρέπει να είσαι καλός, θα πρέπει να είσαι ο καλύτερος για να επιβιώσεις. Ακριβώς. Σήμερα. Ο καλύτερος. Κατά τη δική μου γνώμη πάντα, έτσι. Ωραία. Αν θέλαμε να δούμε λίγο το μέλλον από την πλευρά της τεχνολογίας, επειδή μπαίνει αρκετά η τεχνολογία στη ζωή μας κάθε μέρα και λίγο παραπάνω, και βλέπουμε ότι μπορεί να μας διευκολύνει σε πάρα πολλά πράγματα. Όσο αφορά την καινοτομία, πώς σκέφτεσαι να εντάξεις καινούριους τρόπους μέσα στο θερμοκήπιό σου, που να έχουν άμεση σχέση με την καινοτομία και το ίντερνετ, τα συστήματα και όλα αυτά? Εμείς ήδη έχουμε ενσωματώσει κατά πολύ μεγάλο ποσοστό την τεχνολογία στη μονάδα μας. Έχουμε μια υπερσύγχρονη μονάδα, η οποία αυτή τη στιγμή είναι κατά 80% αυτόνομη σε ενέργεια, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Παράγουμε τη δική μας ηλεκτρική ενέργεια, έχουμε τα πάντα αυτοματοποιημένα, δεν υπάρχει κάτι μέσα που να μην ελέγχεται ηλεκτρονικά ή μέσω δικτύου, όλα γίνονται μέσω δικτύου ιδιωτικού, έτσι, και νομίζω πως στο μέλλον θα πάμε ακόμα καλύτερα, γιατί κάτι ετοιμάζουμε, δεν θέλω να το πω αυτή τη στιγμή, κάτι ετοιμάζουμε πάντως, που θα δώσουμε και γνώση και ευκολία σε άλλους ανθοπαραγωγούς ή ανθρώπους που ασχολούνται με τα θερμοκήπια. Απλά σε κάποιο άλλο podcast ίσως να τα πούμε αυτά. Από ό,τι έχω καταλάβει, όταν αποφασίζεις να βοηθήσεις άλλους ανθρώπους, είναι η στιγμή που έρχεται η ανάπτυξή σου. Είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό. Ισχύει. Να το ακούσεις. Αν θες να αναπτυχθείς, πρέπει να βοηθήσεις. Επομένως, σας εύχομαι πάρα πολύ να έχετε αυτή την ενέργεια και αυτό το πάθος, να δημιουργείτε τόσο όμορφα πράγματα. Και πριν κλείσω, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω, όχι τόσο πολύ για όλα αυτά που είπαμε, όσο όλη την έμπνευση που μπορεί να πάρει κάποιος ακούγοντάς σας. Να είστε καλά. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας καλέσατε και μας δώσατε την ευκαιρία να μιλήσουμε και να επικοινωνήσουμε με τον κόσμο σας και με τον κόσμο μας. Γιατί στα social media ο καθένας σήμερα έχει το χώρο του. Θα είμαι εδώ για το επόμενο βήμα σας, να μου πείτε τα νέα σας. Σύντομα. Θα χαρούμε πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμείς. Και εμείς να είστε καλά.